Καλησπέρα. Σήμερα θα σας δείξω πώς κάνουμε εγγραφή σε ένα ακόμα ανταλλακτήριο, το Bybit. Okay. Καταρχάς, γιατί το κάνουμε? Γιατί η Binance για τους καινούριους πελάτες δεν δίνει πλέον κάρτα. Άρα εμείς τώρα θα κάνουμε το ανταλλακτήριο της Bybit, η οποία θα μας δώσει κάρτα Mastercard για να μπορούμε να ρευστοποιούμε και να πληρώνουμε κρύπτο. Αυτός είναι ο λόγος και γι' αυτό, αν θέλετε, κάνετε εγγραφή στο Bybit. Λοιπόν, πώς ξεκινάμε? Εγώ προσωπικά έχω δει ένα βίντεο από αυτόν εδώ και παίρνω εδώ το δικό του το referral ώστε να κερδίσω και 20 δολάρια. Okay, όποιος θέλει το κάνει, όποιος θέλει δεν παίρνει καθόλου referral. Λοιπόν, ξεκινάμε τώρα την εγγραφή μας. Βάζουμε το email μας εδώ. Λοιπόν, βάλαμε το email μας, βάζουμε ένα κωδικό, εντάξει, κεφάλαιο το πρώτο, μικρά γράμματα αριθμούς και θαυμαστικό ή παπάκι. Okay, κάνουμε check εδώ πέρα και πατάμε get my welcome gift. Λοιπόν, πάμε το puzzle να εφάπτεται εκεί πέρα στο κομμάτι. Μας έρχεται μια επιβεβαίωση, εντάξει, στο email μας. Πάμε στο email μας. Μας ήρθε, κάνουμε αντιγραφή. Απλά να πω κάτι, όταν κάνετε κάτι εγγραφές σε ανταλλακτικά, καλό είναι να το κάνετε από λάπτοπ. Είναι πιο εντάξει. Και από το κινητό βέβαια γίνεται, αλλά εντάξει. Λοιπόν, βάλαμε το email μας. Ok, εδώ πέρα εγώ enjoyed the 20 δολάρια αυτό που σας είπα. Client now. Εντάξει, επειδή έκανα την εγγραφή, πήγα και τα 20 ευρώ, δολάρια. Οκ. Okay. Εντάξει, θα το κάνω μετά. Λοιπόν, μπήκαμε τώρα στο περιβάλλον του Bybit. Κάναμε την αρχική εγγραφή. Τώρα, πηγαίνουμε εδώ πέρα στο ανθρωπάκι και ψάχνουμε το security. Εδώ πέρα, account and security. Όλη η φιλοσοφία είναι η ίδια παντού σε όλα τα ανταλλακτήρια. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα επιβεβαίωση. Εντάξει, το profile το έχουμε κάνει, το email, SMS και το password. Μπορούμε να κάνουμε και το SMS αθλητική όταν θέλουμε. Αλλά μέχρι στιγμής νομίζω είναι OK. Ωραία. Άρα. OK. Email, εδώ. Ωραία. Άμα χρειαστεί κάτι θα μας πει και μετά. Λοιπόν, το αμέσως μετά είναι να κάνουμε το verification, εφόσον το security είμαστε OK. Λοιπόν, το έχει και εδώ πέρα. Μισό λίγο να το δω. OK, μας βγάζει εδώ πάνω και τη λεζάντα που είναι να κάνουμε το verification και πατάμε εδώ verify now. Μας μεταφέρει στο περιβάλλον. Να κάνουμε το level 1 και θα χρειαστεί και σίγουρα το level 2 για να μπορούμε να παραγγείλουμε την κάρτα. Οκ. Ωραία, προχωράμε εδώ πέρα. Verify now. Λοιπόν, εδώ μας λέει ότι πρέπει να ανεβάσουμε αποδεικτικό στοιχεία σε αυτό το desktop, δηλαδή την ταυτότητά μας σε αυτό το υπολογιστή. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την ταυτότητά μας και επαλήθευση. Εντάξει, ουσία αυτό μας λέει. Άρα βάζουμε εδώ πέρα τη χώρα την οποία είμαστε. Βάζουμε GR και κατευθείαν το βγάζει. Greece. Okay. Και από εδώ κάτω επιλέγουμε το τύπο έγγραφο. Εντάξει, document type. Ταυτότητας που θα κάνουμε την ταυτοποίηση. Εγώ θα βάλω το passport. Ok. Ναι, student visa, και σας λέει αυτά που τα οποία δεν περνάνε. Άρα βάλαμε τη χώρα μας, βάλαμε το έγγραφο το οποίο θέλουμε να προσκομίσουμε. Μπορεί να βάλετε δίπλωμα, password και την ID. Ok, εγώ έβαλα το password. Το passport. Και πατάμε next. Ωραία. Τώρα. Η επαλήθευση ταυτότητας. Εδώ μας λέει να ανεβάσουμε ταυτότητα από την επιφάνεια εργασία μας, άμα θέλουμε, ή να επαληθεύσουμε τα έγγραφά μας από το κινητό. Λοιπόν,
Χρησιμοποιούμε τα δικά μας έγγραφα, μας λέει, και η ευθύνη είναι απολογία ευθύνης, ας πούμε, να κάνουμε σωστή ταυτοποίηση με τα δικά μας τα στοιχεία, στην ουσία. Λοιπόν, τι μας ζητάει εδώ, αντίγραφο πρότυπου εγγράφου. Εντάξει, μας λέει, το παράδειγμα είναι εδώ κάτω, πώς μας το ζητάει. Άρα εμείς τώρα μόλις πατήσουμε Next, έχουμε ετοιμάσει το έγγραφό μας, το οποίο θα προσκομίσουμε. Πατάμε Next. Να κάνει. Επειδή μας ζητάει να κάνουμε ταυτοποίηση και να βγάλουμε φωτογραφία μέσω του κινητού, άρα πάω λίγο πίσω και κάνω τη διαδικασία, θα βάλουμε μέσω κινητού. Άρα μας βγάζει ένα QR, παίρνουμε το κινητό μας και σκανάρουμε το QR και μας πηγαίνει στο σημείο το οποίο θα πρέπει να ξεκινήσουμε την ταυτοποίηση. Λοιπόν. Λοιπόν, έκανα το πρώτο level 1, μεταφέρθηκα στο κινητό μου, έβγαλα το passport, το ανέβασα και έκανα face control, με σκάναρε το πρόσωπο. Οκ. Okay. Άρα, προχωράμε να δούμε τι άλλο χρειάζεται. Λοιπόν, άρα, ξανατονίζω, μπαίνουμε μέσα με το email μας και το κωδικό. Πηγαίνουμε εδώ πέρα στο ανθρωπάκι. Πηγαίνουμε account and security. Εδώ πρέπει να επιβεβαιώσουμε το email μας, το κινητό μας και πρέπει να κάνω και το Google Authenticator. Εντάξει. Εδώ πέρα είναι το verification. Αυτή τη στιγμή έχω κάνει το level 1 και θα κάνω σε λίγο το 2. Πρώτα θα κάνουμε το Google Authenticator. Πατάμε εδώ πέρα γιατί είναι σημαντικό. Μας ήρθε τώρα στο email μας άλλο ένα μηνυματάκι. Αντιγραφή, επικόλυση. Τώρα, μας έχει βγάλει πάλι ένα QR. Εντάξει, προσοχή με τα QR. Βγάζουμε φωτογραφία, να το έχουμε, το QR, γιατί είναι δικό μας. Okay. Και μετά πηγαίνουμε στο Google Authenticator και κάνουμε προσθήκη σάρωση του κωδικού. Και μας βγαίνει αντίστροφη μέτρηση για το Bybit. Λοιπόν, ok. Τώρα, βάζουμε εδώ το κωδικό για να κάνουμε παλήθευση. Προσοχή να είναι όλη η πίτα γεμάτη, γιατί δεν εννοώ το χρόνο, να μην έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, κάναμε και ταυτοποίηση αυτό που μας ζητάει για να έχουμε security high. Ok. Λοιπόν, τι άλλο μας μένει. Θα πρέπει να κάνουμε τώρα το... Ας κάνουμε και το SMS Authenticator. Αυτό είναι για το κινητό. Λοιπόν, βάζουμε εδώ το κινητό μας. Αυτό είναι για άμα έχουμε δεύτερο κινητό, συγγνώμη. Ας το κάνουμε. Λοιπόν, κάναμε προφίλ, κάναμε email, κάναμε το verification 1. Το Google Authenticator που είναι πολύ σημαντικό για δικλείδα ασφαλείας και πάμε να κάνουμε και το Level 2 γιατί χωρίς το Level 2 δεν μπορούμε να ανοίξουμε και να παραγγείλουμε την κάρτα μας. Λοιπόν, πηγαίνουμε και στο Verification 2. Μας λέει τι πρέπει να έχουμε έτοιμο. Λοιπόν, για το δεύτερο κομμάτι, εντάξει, είναι να μπορέσουμε να επιβεβαιώσουμε με τα δικά μας έγγραφα, εντάξει, την κατοικία μας, ότι είμαστε φορολογικός πολίτης. Τι μπορούμε να βάλουμε, λογαριασμούς κοινής ωφέλειας, επίσημες τραπεζικές καταστάσεις, αποδείξεις κατοικίας που εκδίδεται από την κυβέρνηση. Στην ουσία εγώ αυτό εδώ θα βάλω, το πάνω. Εντάξει, άμα θέλετε βάζετε λογαριασμούς που έχετε στο όνομά σας να είναι 3 μηνών και κάτω, φορολογικά, εδώ φορολογικά νομοσχέδια του συμβολέου και πιστοποιητικό διαμονής που εκδίδεται από το κράτος. Okay. Γενικά μας λέει εδώ πέρα τι μπορούμε να προσκομίσουμε ως αποδεκτικό στοιχείο του δικού μας ατόμου. Πατάμε Confirm και είναι να προσκομίσουμε το έγγραφο. Λοιπόν, εγώ έχω
προσκομίσει τη βεβαίωση κατοικίας από το TaxisNet. Και πάμε να δούμε άμα το έχουν πάρει. Συνήθως αυτήν έχω βάλει και στη Leo Pay και παντού. Είναι αποδεικτικό στοιχείο. Εντάξει, επίσημο έγγραφο. Πατάμε Next και περιμένουμε να γίνει η ταυτοποίηση. Λοιπόν, σε ένα λεπτό μου τα πήρε όλα. Ξαναδείχνω λίγο το δικό μου έγγραφο. Εντάξει, που το χρησιμοποιώ. Πηγαίνουμε στο TaxisNet, βεβαίωση κατοικίας, βεβαίωση κατοικίας ειδικής χρήσης. Και πατάμε εδώ πέρα εκτύπωση τη βεβαίωση κατοικίας χρήσης. Και μετά το κάνουμε προσθήκη στο δικό μας το ανταλλακτήριο. Λοιπόν, άρα τελειώσαμε και αυτή την φάση. Έχουμε επιβεβαιώσει και τα τρία κομμάτια τα οποία πρέπει να κάνουμε συν το security. Λοιπόν, τώρα στο περιβάλλον εδώ μας βγάζει by BitCard, ok, congratulations, μπορούμε να την παραγγείλουμε. Πατάμε Apple Now και μας πηγαίνει στο περιβάλλον να παραγγείλουμε την κάρτα. Ok. Λοιπόν, μας λέει εδώ πέρα τα ψηλά γράμματα ότι για Κροατία, εντάξει, και για την Ρουμανία δεν ισχύει η κάρτα, μόνο για ευρωπαϊκές χώρες, εντάξει, εδώ κάτω τα ψηλά γράμματα. Λοιπόν, πατάμε Apple Now. Πολύ σημαντικό εδώ πέρα να λάβουμε υπόψη ότι μπορούμε να κάνουμε έτοιμα για την κάρτα, εντάξει, αυτό μας λέει, κάτοικοι του Ηνωμένου Βασιλείου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στην Κροατία, στην Ισλανδία, Ιρλανδία, Λίχτενστάιν και Ρουμανία δεν μπορούν να κάνουν έτοιμα της κάρτας. Οκ, πολύ σημαντικό αυτό το λεπτομέρεια, θα το διαβάζω. Τώρα, προχωράμε. Λοιπόν, βάζουμε εδώ πέρα την χώρα στην οποία θέλουμε να κάνουμε, ζούμε και έχουμε να κάνουμε την αίτηση και πατάμε Confirm. Λοιπόν, Confirm your information. Πολύ σημαντικό. Λοιπόν, βάζουμε εδώ πέρα το κινητό μας, το email το έχει και άμα υπάρξει εδώ referral code, κάτσε να το δούμε. Λοιπόν, πάμε να επιβεβαιώσουμε το κινητό μας που δεν το κάναμε στο security. Ό,τι και αν ξεχάσετε θα σας το δείξει μετά. Πατάμε εδώ GR και βάζουμε το κινητό μας. Και εδώ πέρα βάζουμε το Google Authenticator. Προσοχή, η πίτα, δηλαδή ο χρόνος, να είναι ολοκληρωμένος. 100. Ωραία, βάλαμε και το κωδικό και κάνουμε confirm. Τώρα, μας ήρθε στο κινητό μας ένα SMS, περιμένουμε. Λοιπόν, άμα στην πρώτη φορά δεν σας έρθει, πατάτε πάλι reset και σας έρχεται. Μην σας αγχώνει, είναι θέμα του δίκτυου τηλεφωνίας. Λοιπόν, κάναμε επιβεβαίωση και το κινητό μας. Το referral code, ok, δεν το βάζουμε, δεν ξέρω και αυτό αν χρειάζεται, εφόσον δεν χρειάζεται, προχωράμε. Σημασία έχει το κινητό και το email σας, SOS. Ωραία, πατάμε confirm και πηγαίνουμε στην άλλη διαφάνεια. Λοιπόν, στο τρίτο περιβάλλον, πρωτού παραγγείλουμε την κάρτα μας, υπάρχουν ερωτήσεις ασφαλείας. Οι ερωτήσεις ασφαλείας μπορεί να παρουσιαστεί κατά τη διάρκεια μιας συναλλαγής, εντάξει, και έλεγχονται της ταυτότητά σας. Άρα πρέπει να απαντήσουμε και να προσθέσουμε την απάντηση, δηλαδή ό,τι απάντηση βάλουμε εδώ πέρα, μπορεί να χρειαστεί να ξαναδώσουμε. Άρα τις απαντήσεις θα τις γράψουμε σε ένα τετράδιο, να τις βγάλουμε φωτογραφία για να τις έχουμε υπόψη. Ας πούμε στο πρώτο λέει ποιο είναι το όνομα του πρώτου κατοικιδίου. Έχετε, δεν έχετε, βάλτε και ένα όνομα και κρατήστε το. Εντάξει. Στη δεύτερη π.χ. λέει ποιο είναι το πατρικό όνομα της γιαγιάς σου. Δεν είναι κάτι, τα βγάζετε μια φωτογραφία και τα έχετε πάντα για σας. Okay. Επίσης μπορείτε να κάνετε επιλογή κάποιες ερωτήσεις οι οποίες είναι πιο κοντά σε εσάς. Okay. Και από εδώ μπορείτε να επιλέξετε. Ό,τι και αν επιλέξετε στην ουσία να πρέπει να το αποθηκεύσουμε.
Okay, βάλαμε αυτά τα ονόματα που θέλαμε, τα κρατήσαμε, τα βγάλαμε φωτογραφία και πατάμε submit. Λοιπόν, κάνουμε εδώ, πατάμε send, μας έρχεται στο email. Ένας κωδικός. Αντιγραφή. Πάντα βάζει το email και στο τέλος, γεμάτη την πίτα, βάζει το Google Authenticator. Λοιπόν, και πατάμε next step. Λοιπόν, εδώ μας λέει ότι η εφαρμογή της εικονικής κάρτας διαρκεί συνήθως λίγα λεπτά για να ολοκληρωθεί. Εντάξει. Αλλά σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να χρειαστεί και 7 εργάσιμες μέρες. Μόλις εγκριθεί η αίτησή μας, η εικονική κάρτα θα δημιουργηθούμε μέσα από το email μας. Άρα, αναμένουμε να δούμε άμα γίνει η έγκριση της αίτησή μας για την κάρτα. Αυτή ήταν όλη η διαδικασία. Και ό,τι είναι άλλο σας ενημερώνω. Ωραία. Μέσα σε ένα λεπτό, όπως βλέπετε, με κάνανε έγκριση την αίτηση για να πάρω την κάρτα. Άρα πάμε στο να απολαύσουμε εδώ την κάρτα μας. Λοιπόν, ερχόμαστε σε αυτό το περιβάλλον. Αυτή είναι η εικονική μου κάρτα. Και τώρα θα παρακολουθούμε τη φυσική. Μισό να δούμε τι χρειάζεται. Στο περιβάλλον εδώ πέρα που έχουμε την κάρτα, μας κάνει κάποιες οδηγίες πώς μπορούμε να τη διαχειριστούμε. Λοιπόν, λίγο του δετσέκουμε, λέξτε τα στιγμή της κάρτας εδώ. Ναι, εδώ μετά θα το κάνουμε, οκ. Okay. Okay. Ωραία, πάμε τώρα να κάνουμε, να παραγγείλουμε την κάρτα μας. Okay. Να κάνουμε την αίτηση για την κάρτα μας. Πατάμε Apply Now. Και πάμε να δούμε τα στοιχεία μας. Λοιπόν, στο περιβάλλον αυτό που είναι προφανώς το τελευταίο, κάνουμε edit, γιατί σας το λέει 21 χαρακτήρες, το έβαλα εγώ, ας πούμε, πάνω Δημητριάδης, βάζετε όποιο θέλετε εσείς. Πολύ σημαντικό, εντάξει, βάζουμε edit την διεύθυνση, εγώ το έβαλα από εδώ πέρα ακριβώς όπως είναι στο Google Map και με βρήκε την διεύθυνση την οποία θέλω να παραλάβω την κάρτα. Και για ποιο reason, ποιο λόγο, my base, είναι, ας πούμε, my base. Η βάση μου. Greece, τα τσεκάρετε καλά, ταχυδρομικό κώδικα SOS, ok. Το κάνετε αυτό check, βάζετε τι όνομα θέλει να έχει η κάρτα σας. Εδώ βάζετε set το PIN, ok. Κάνετε check εδώ πέρα για οτιδήποτε confirm the address, ότι είναι εντάξει η διεύθυνση. Κάτι για φύ που λέει εδώ, είμαστε ok, τέλος έκδοσης. Επιβεβαιώνω ότι η διεύθυνση μου παρέχεται παραπάνω είναι η διεύθυνση παράδοσής μου. Και εφόσον το διπλό τσεκάρετε και είστε OK, πατάτε Apply. Βάζουμε πάλι τη δικλίδα ασφαλείας που μας ήρθε εδώ πέρα στο email μας. Sorry, αυτό είναι και την κάρτα, το κρατάμε και αυτό. Κάνουμε μια ανανέωση. Λοιπόν, βάλαμε τις δικλείδες ασφαλείας, Application Expert, View Status. Λοιπόν, εδώ μας λέει πότε έγινε η παραγγελία, πότε θα έχουμε την κάρτα μας. Μπορεί να πάει μέχρι και 30 μέρες, όπως και της Binance. Η κάρτα είναι αυτή. Εδώ πέρα έχει προσωπικά στοιχεία της κάρτας. Πότε έγινε η παραγγελία της. Okay. Εδώ, activate. Κάτσε να το βάλουμε να δούμε τι μας δείχνει. Okay. Εδώ το σημείο είναι για την ενεργοποίηση την κάρτα. Μόλις την πάρω στο χέρι, αυτό με ζητάει. Να βάλω το τριψήφιο αριθμό που θα έχω για να γίνει ενεργοποίηση της κάρτας. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε και την εικονική. Εντάξει. Μπορούμε να την βάλουμε στο Google Pay. Και να μπορούμε να κάνουμε και συναλλαγές εδώ πέρα. Αυτό ήταν όλο το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνεχίζουμε.